Και πάμε λοιπόν στη Βίλα Σμολένσκι, στο φάντασμα του τενόρου. Όπως βλέπετε, εδώ ανεβαίνουν. Όλα κατηλημμένα και όλα παρατημένα. Στο έλεος του Θεού. Και αυτά είναι μάλλον τα ρούχα του τενόρου. Και εδώ ήταν η βεράντα του, λογικά. Περιστέρια φεύγουν από εδώ και από δεξιά και αριστερά. Πιο μέσα δεν μπαίνω. Και πρέπει να έχουμε και το νου μας τώρα εδώ. Το μήπως είναι το παπούτσι του τενόρου? Μπορεί και να είναι. Εδώ είναι η σκάλα που ανεβαίνει πάνω. Βέβαια εγώ δεν μπαίνω να ανεβαίνω με τίποτα, γιατί έχει και τρύπες εδώ. Εδώ πρέπει να ήταν κάτω, αποθήκουλα. Και εδώ έχει πέσει όλο. Και ας ανέβουμε λίγο. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα το κάνω και ένα zoom, να το δείτε κι εσείς. Γαμό. Και γαμό. Και συνεχίζουμε, με προσοχή όμως. Πήγαμε στο Πόρτο Ορόφ της βίλας. Όπως βλέπετε, λέτε να βγει ο τενόρος. Πάνω δεν μπορούμε να πάμε γιατί είναι όλα τυλιμμένα, όλα έχουν πέσει. Λέτε λοιπόν να βγει ο τενόρος. Σύργκες, όπως καταλάβατε, υπάρχουν και αυτές. Μάλλον όχι από γιατρό, αλλά από κάτι άλλο. Θα να φύγουμε λίγο. Αυτά, για να ανέβουμε πάνω εγώ δεν επιχειρώ άλλο, γιατί επάνω θα υπάρχει θέμα και είναι επικίνδυνο. Αυτά. Α, και βγάζει κατευθείαν και φωτογραφίες. Έλα ρε. Ναι. Σιγά σιγά κατεβαίνουμε. Να φύγουμε. Αυτά. Τα ολίγα. Για βράδυ τώρα δεν ξέρουμε τι γίνεται.
Το μοσαϊκό, πολύ ωραίο, μ' αρέσει. Βλέπετε, πολύ ωραίο. Εδώ πρέπει να ήταν ή το σαλονάκι του ή εδώ έκανε τις πρόβες του, σαν τενόρος και καλά. Αυτά. Αυτά.